Έρχεσαι. Χειτήθος. Από μέσα κλείφουμε. Ο Δημάκος με τα σκυλάκια του. Ένας και μεσέρα. Τρώνε τώρα. Εδώ είναι ο αρκούδος της παρέας μου. Μου επιτρέπεις. Δεν μπορεί, κάποια κατάρα έχει πέσει, Τι. Ήταν ένα οικόπεδο που είχα πάρει εντολή 10.000 και βρέθηκε πελάτη. Το χοντρό. Το χοντρό στα αριστερά ψάχνει να χέσει. Μάλλον. Παρασάγιδο. Ο μπουχές σας εκεί έχει γίνει, πρέπει να σκάσει κοιλιά του ρε. Ίσως είναι το φάει.